Ωραίος τυπάς αυτός. Ποιος ο Κώστα? Αυτός θέλει τα αντικείμενα, δεν μασάει. Έλα. Έλα, δώσε χέρι. Έλα. Δεν το μασάει, δεν το μασάει. Σε πιάσε. Το βγες. Έλα. Σταμάτα. Έλα, μην έρχεσαι εσύ μικρά και τα χαλάσει όλα. Ήρθε όλα τώρα του. Κοίτα εδώ κατέβασμα. Βασιλιάρες. Όχι. Κοίτα και με την ουρά πιάνεται. Κοίτα την ουρά. Και την ουρά του. Δώσ' του. Έλα ρε, πού είναι λίγο το χέρι σου, δώσ' του πάνω. Έχει δύναμη. Όχι εσύ. Είναι πολύ απαλός. Του άρεσε Κώστα. Πολύ απαλό, Παιδιά, θέλω ένα μαϊμουδάκι, όλα τα φυλάνε. Τεντώνει. Κόλλα το, κόλλα το. Βάλει και εσύ να σε πιάσει και εσένα. Τώρα γιατί εγώ το φοβάμαι. Έλα, δεν Τι πάω. φοβάσαι? Γι' αυτό πιστεύω. Πολύ καλός, Η αδερφή μου θα βρονιαστεί το πίθηκο τώρα. Κοίτα, όχι, κοίτα που σε κοιτάει. Δες πάλι το χέρι. Τι κάνει μέλος. Δώσ' το. Κοίτα φάτσα. Γεια σου. Κοίτα εσένα, κοίτα πως ήρθε. Έλα, έλα σου λέει, έλα μέσα. Έλα μέσα. Ξύνηκε το κεφάλι. Θα σου ήρθε το παπάρι του τώρα. Έλα μέσα. Αυτός είναι κοινωνικός. Πού το πάρει.